Καλημέρα, καλημέρα. Είμαι η Αλεξάνδρα, βρίσκομαι στην Θεσσαλονίκη και σήμερα σου μαθαίνω να μιλάς για αυτά που σου αρέσουν και για αυτά που δεν σου αρέσουν. Πάμε! Το πιο συνηθισμένο ρήμα για να δηλώσουμε αυτά που μας αρέσουν είναι το ρήμα μου αρέσει. Μου αρέσει και ένα ουσιαστικό στην ονομαστική με το άρθρο ο ή το. Μου αρέσει πολύ η θάλασσα και αισθάνομαι τυχερή που ζω στη Θεσσαλονίκη. Μου αρέσει ο ήλιος τον χειμώνα. Και στον πληθυντικό αριθμό μου αρέσουν και ένα ουσιαστικό με το άρθρο στον πληθυντικό αριθμό. Ή τα. Μου αρέσουν τα δέντρα στην παραλία μας. Έχει πολλά δέντρα σε όλο το μήκος της παραλίας. Γενικά μου αρέσουν οι άνθρωποι που βγήκαν έξω σήμερα που έχει ήλιο. Μου αρέσουν οι άνθρωποι που περπατάνε στην παραλία μας. Μου αρέσουν οι άνθρωποι που είναι χαρούμενοι. Μου αρέσουν οι γατούλες. Γατούλα. Hey. Σου αρέσουν αυτές οι ζωγραφιές? Για πες. Όμως μπορώ να χρησιμοποιήσω το ρήμα μου αρέσει και με ένα ακόμα ρήμα μετά, αρκεί να βάλω το να στη μέση. Μου αρέσει να και ένα ρήμα στον ενεστώτα. Σου αρέσει να κάνεις ποδήλατο? Στη Θεσσαλονίκη μας αρέσει να κάνουμε ποδήλατο, το βλέπεις? Μου αρέσουν τα γήπεδα μπάσκετ, βλέπεις πίσω μου ένα γήπεδο μπάσκετ. Μου αρέσει να βλέπω τους ανθρώπους να παίζουν μπάλα. Μου αρέσει να βλέπω ανθρώπους να κάθονται στα παγκάκια. Και στην παραλία μας έχουμε πολλά παγκάκια. Μπορώ να χρησιμοποιήσω το ρήμα μου αρέσει στην άρνηση αν βάλω μπροστά το δεν. Δεν μου αρέσει ή δεν μου αρέσει να. Να σου πω την αλήθεια, δεν μου αρέσει καθόλου ο χειμώνας. Συχαίνομαι να μένω στο σπίτι όταν έχει κρύο. Βασικά συχαίνομαι το κρύο. Στη Θεσσαλονίκη δεν μου αρέσει η κίνηση, δεν μου αρέσουν τα αυτοκίνητα και ευτυχώς εδώ η παραλία είναι μόνο για πεζούς. Αν κάτι μου αρέσει πάρα πολύ, μπορώ να χρησιμοποιήσω τα ρήματα αγαπώ και λατρεύω. Αλλά προσοχή, το αγαπώ και το λατρεύω χρειάζονται ένα ουσιαστικό σε αιτιατική πτώση με το άρθρο τον τι. Λατρεύω αυτόν τον καθαρό ουρανό σήμερα και είναι Ιανουάριος. Γενικά λατρεύω το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι είναι η αγαπημένη μου εποχή. Αλλά όταν μέσα στον χειμώνα έχουμε τέτοιες μέρες είμαι πολύ χαρούμενη. Και στον πληθυντικό αριθμό τους τις. Λατρεύω τις γατούλες. Καλέ. Και όταν κάτι δεν μου αρέσει καθόλου, μπορώ να χρησιμοποιήσω το ρήμα συχαίνομαι. Μπλιαχ, συχαίνομαι. Και ένα ουσιαστικό στην αιτιατική. Τι συχαίνομαι? Να σου πω την αλήθεια, συχαίνομαι την τοξικότητα, συχαίνομαι τους τοξικούς, κακούς ανθρώπους. Φαντάζομαι και εσύ το ίδιο. Όμως λατρεύω να μιλάω με έξυπνους ανθρώπους,
Λατρεύω να κάνω παρέα με ανθρώπους που μπορούν να με πάνε μπροστά. Μην ξεχάσεις να μου γράψεις στα σχόλια τι σου αρέσει και τι δεν σου αρέσει. Αλήθεια, εσύ τι συχαίνεσαι? Do you speak Greek στο YouTube? Δεν πειράζει, κάντε ένα subscribe. Μου αρέσει πολύ ο ήλιος τον χειμώνα. Στην Ελλάδα ευτυχώς έχουμε ήλιο τον χειμώνα, δεν έχουμε πολύ κρύο τον χειμώνα. Βασικά λατρεύω τον ήλιο. Μου αρέσει πολύ να περπατάω στον ήλιο, να περπατάω δίπλα στη θάλασσα. Μου αρέσει η πόλη μου, η Θεσσαλονίκη. Τι λες, σου αρέσει? Πώς σου φαίνεται η Θεσσαλονίκη μας? Μου αρέσει αυτή η ζωγραφιά. Λατρεύω τις γάτες. Πόσο μου αρέσει αυτός ο καιρός. Τι ωραία που έχουμε ήλιο σήμερα. Κοίτα τώρα τι ωραία που είναι εδώ. Ευτυχώς ζούμε στην Ελλάδα και τον χειμώνα έχουμε τέτοιες ωραίες μέρες όπως σήμερα. Μου αρέσει αυτό το πατίνι. Μου αρέσει αυτό το δέντρο. Δες τι ωραίο πάρκο. Οι λουκουμάδες σου αρέσουν? Εδώ πουλάνε λουκουμάδες. Σου αρέσει αυτό το βίντεο? Κάνε ένα like, εγγραφή στο κανάλι μου και εμείς τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Φιλάκια!